Και να ακολουθήσουμε το πρωτόκολλο. Πάνω δεξιά λέει live με κίτρινο, Οπότε δεν είμαστε live. Ωραία. Εμείς μου στέλνουμε το σήμα ότι είναι OK. Δηλαδή ήδη λογικά βλέπουμε το οθόνη. Λοιπόν, προς το παρόν βλέπουμε το οθόνη σου. Θα πούμε ένα γεια. Σήμερα μας γράψανε όλοι, και μόνο ο Χρήστος, τελεία. Ο Χρήστος πιστός στα ιδανικά του. Σήμερα θα δούμε Laravel. Όχι κάτι φοβερό, απλά δεν γράφει και εγώ δηλαδή φοβερά Laravel για αρχή. Απλά μου κέντρισε το ενδιαφέρον μερικά πράγματα που κάνει. Και μου φαίνεται ότι η δουλειά που έχει κάνει ο δημιουργός του είναι πολύ καλή. Και έχει φτιάξει πολλά και bundles και υπηρεσίες όπως το Forge για να βοηθήσει τους developers να είναι πιο productive σε πολύ μεγάλο επίπεδο, και το Wallet. Οπότε θα δούμε εδώ τα παιδιά όλοι μαζί η αρχή να κάνουμε scaffold ένα project με το Composer, το tool που έχω φτιάξει στο Laravel, το console, το Artisan, πώς να φτιάξουμε μερικά models, πώς δουλεύει το routing, λίγο το authentication bundle που έχει πάνω, θες πάλι από το Artisan να φτιάξουμε authentication. Και γενικά, μου φάνηκε πάρα πολύ εύκολο, δηλαδή σε ένα απόγευμα θα φτιάξει ένα blog με Lumen και Angular. Πολύ basic, βέβαια. Αλλά και πάλι θα μου πέρα λίγο παραπάνω με Node.js φαντάζομαι. Είναι κάτι παρόμοιο. Βέβαια, έχω δει Rails κάτι άλλο. Δεν είναι πολύ τεχνικός. Αλλά ψέματα δεν λέω. Έχω φτιάξει κάτι. Έχω δει και 3 frameworks. Έχω δει και ένα framework. Οπότε από το ένα. Από το ένα είναι το καλύτερο. Από το ένα είναι το καλύτερο. Συγκριτικά δηλαδή, με τον εαυτό του είναι καλύτερο. Οπότε ξεκινάμε. Θα βάζεις το film. Ναι. Share screen. Χρήστος, εσύ, εντάξει, πιστεύω θα ξέρεις όλα αυτά. Καλά, μην το λες. Εντάξει, production project έχεις, δηλαδή, θα δείξω σήμερα σίγουρα τα έχεις δει. Παίζει και μπορεί να μπεις σε πράγματα που τα έχω δει, παρά να τα δείτε τώρα. Anyway, ωραία, οπότε αυτό είναι το site. Laravel. Anyway, δεν ξέρω το άρθρο. Να το πούμε Laravel. Να το πούμε ουδέτερο. Το Laravel. Το Laravel. Είναι πάρα πολύ ωραίο site. Βλέπουμε εδώ πέρα. Το documentation είναι απίστευτο. Ναι. Δηλαδή, ξεκινάει installation, σου λέει πώς να φτιάξεις τι χρειάζεσαι, με το composer πώς να κάνεις require το Laravel, όσο να το έχεις, πώς να κάνεις scaffold ένα καινούργιο project, Laravel new και το όνομα του project σου, θα φτιάξεις το φάκελο μόνο του και μετά κανονικά μπαίνεις και δουλεύεις. Σου λέει κάποια πράγματα για τα N-file και πώς να κάνεις generate ένα καινούργιο heap, που βέβαια στο καινούργιο, από ό,τι έχω δει το κάνει μόνο του πλέον. Δηλαδή με το Laravel New σου κάνει αυτές το key και όλα αυτά. Θα σου κάνει copy το elf.example σε N. Αυτό που επίσης μου άρεσε πάρα πολύ είναι ότι έχει tutorials basic task list, που σου λέει ότι άμα είσαι καινούριος και πολύ beginner, μπορείς να ξεκινήσεις με αυτό το project, με αυτό το tutorial, και έχει και το intermediate task list, που είναι ότι σου δείχνει πιο extreme πράγματα πάνω στο framework. Και μετά έχει routing, middleware, controllers, request, architecture foundation, services, που επίσης στα services αξίζει πολύ να επισημάνω το billing, το βλέπω στις τελευταίες μέρες, μου άρεσε πάρα πολύ. Εγώ το διάβασα Cassier, αλλά από τα Laracas που βλέπω λέγεται Casser ή Casser, κάπως έτσι. Κασίερ, νομίζω. Ναι, κάπως έτσι. Δηλαδή, τα αγγλικά μου ήταν πολύ φοβερά. Μου βοηθήθηκα πάρα πολύ το είπα. Σου δίνει ένα interface για το Stripe.js. Το Stripe.js είναι ένα billing service για subscription και τέτοια. Που μπορείς να βάλεις απευθείας πάνω από το Stripe, σου δίνει μια φόρμα, πατάς εκεί πέρα, τη βάζεις με HTML πάνω στο
template σου, βάζεις κάποια κλειδιά που σου δίνει κτλ. Private και public. Και απευθείας μπορείς να κάνεις subscription πάνω στο Stripe και μετά σου έχει πάρα πολλές μεθόδους για να ανανεώσεις, να κάνεις cancel, να αλλάξεις από monthly σε yearly το payment, να κάνεις, να πληρώσεις μια φορά, ώστε άμα έχεις ένα ίσο να μπορεί να πληρώσεις μια φορά. Και γενικά νομίζω ότι είναι ένα κομμάτι, δηλαδή το billing, αυτό είναι ένα πολύ δύσκολο κομμάτι που έχει το billing. Το έλεξε με κάποια guard task, που σου δίνει απευθείας. Το έλεξε βασικά ένα tool για να κάνεις guard task. Αξίζει επίσης, όλα βασικά αξίζουν, αλλά αυτά που είναι λίγο έτσι. Ακόμα κάτι ωραίο είναι ότι σου δίνει το Homestead και το Wallet. Το Homestead είναι ένα Vagrant Box με τα παρακάτω, τα οποία είναι Ubuntu, Git, PHP 7, HHVM, Nginx, MySQL, MariaDB, SQLite 3, Postgres, Composer, Node με PM2 που είναι για να τρέξει την εφαρμογή, Bower, Grant και Gulp, Redis, Memcached και Gilstad και D. Και σου δίνει απευθείας ένα Vagrant Box να δουλέψεις και το Wallet που είναι πάλι ένα environment Για όσο είναι το Vagrant Box είναι αυτοματοποίηση VM, δηλαδή να πάρεις ένα VM και αντί να κάτσεις να το εγκαταστήσεις, να στήσεις ό,τι είναι από την αρχή κτλ. Το παίρνεις, τρέχει ένα σκριπτάκι από πίσω και σου φτιάχνει το VM έτοιμο με αυτά τα tools. Πολύ πιο γρήγορο δηλαδή για να ξεκινήσεις. Έχει πολύ καλά. Και βασικά και έτσι όπως το είδα και το συγκεκριμένο VM, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις για οποιοδήποτε PHP project. Δηλαδή έχει πολύ ωραία εργαλεία μέσα. Φαντάζομαι, εφόσον έχει Composer, οπότε τελειώσει ότι θες τελειώσει. Επίσης φτιάξει το Wallet. Το Wallet είναι πάλι ένα development environment, αλλά for Mac minimalists, no Vagrant, no Apache, no Nginx, δουλεύουν κάποιες άλλες τεχνολογίες, δεν το ψάξα παραπάνω. Και out of the box λέει ότι υποστηρίζει Laravel, Lumen, Symfony, Zend, Cake PHP 3, WordPress, Bedrock, Craft, Statamic και Jigsaw. Τι θα έρχεται σήμερα. Η αλήθεια είναι ότι τα τελευταία 4 δεν τα ξέρω. Καθόλου. Δηλαδή πρώτη φορά τα βλέπω. Ρώμα χέρι. Μου πιάνει στο μάτι, δεν πιάνει στο μάτι. Πρώτη φορά τα δες σημασία. Τώρα που θα πω είναι το Envoy. Το Envoy είναι... Δεν ξέρω στο εφημερίδα. Ψάξτε το Google. Γεια σου Μιχάλη. Γεια. Λέει. Ένα Scrammer με σύνταξη από το Blade. Blade είναι το template engine που χρησιμοποιεί το Laravel και σου αφήνει να σου δίνει δυνατότητα να κάνεις λειτουργίες πάνω σε servers απευθείας. Έτσι δηλαδή μπορεί να κάνεις κανονικά deploy και ό,τι άλλο θες πάνω στο server σου. Envoy run deploy, branch master, δηλαδή παίρνεις το git, το branch master του git και το κάνεις deploy πάνω στο server σου. Και αυτό μου φάνηκε πάρα. Δηλαδή είναι αυτό που λέω ότι σου δίνει δυνατότητες να γίνεις πολύ πιο παραγωγικός. Πιο γρήγορα. Πολύ πιο γρήγορα παραγωγικός. Δηλαδή εντάξει, αυτό καλώς κακώς δεν μας ενδιαφέρουν πάρα πολύ τα πάντα, αλλά δεν μπορεί να ξέρεις τα πάντα από server, τα πάντα από... Θες να ξέρεις κάποια κομμάτια, αλλά σου δίνει ένα abstraction layer από πάνω. Ναι, για να Δηλαδή, αν γίνει ξεκινήσεις. μαλακία μετά, πρέπει σίγουρα τι κάνει server για να το φτιάξεις, αλλά... Εντάξει, Θα κάνει και πιο γρήγορα τη δουλειά σου. αυτό είναι ο παραγωγικός της λέξης. Οκ. Τώρα είμαι στο δικό μου Vagrant. Έχω ένα Vagrant box δικό μου, το έχω φτιάξει μόνος μου, τραπέζιο. Οπότε θα φτιάξω μια καινούργια εφαρμογή, Laravel New Social Merge. Graphic Application, κατεβάζει τα πακέτα, τα bundles, τα vendors που έχει το Laravel
και ετοιμάζει το project για μας. Generating auto-load files. Αυτό που κάνει copy το env file στο env. PHP artisan optimize. Το τρέχει ευθεία στο optimize, ωραίο. Αυτό είναι για να Κάνει μην optimize το class loader. ναι, να παίρνει όλα τα αρχεία εξ αρχής Μάλλον, και να ξέρει που βρίσκονται και να μην τα ψάχνει εκείνη τη στιγμή. Κάνει generate το key και μάλιστα πάρα το μήνυμα που σου βγάζει application ready, build something amazing. Μ' άρεσε πολύ το μήνυμα που σου δίνει στο τέλος. Οπότε αν μπούμε... Οκ, δεν πράγμα εφαρμογή. Πάμε να ρίξουμε το ID της επιλογής μας. Ωραία, μισό λεπτό κάνει index στο project. Ιταλία. Πες Ιταλία. Δεν είναι Ιταλία. Το θα είμαι στην Ιταλία. Καλημέρα. Καλημέρα. Μute. Χρόνια Λάρα με την Ιταλία, δηλαδή πιστεύω ότι αν έχουμε απορίες θα τη ρωτήσουμε. Σίγουρα. Με έχει δώσει πολλές φορές. Άνοιξε το μικρόφωνο. Λάβαρελ. Λάβαρελ. Έκλειξε το μικρόφωνο. Θα δούμε λίγο το file structure του framework. Δεν το ξέρω. Λοιπόν, έχουμε το application που μέσα μας είναι η βασική φάκελη, console. Εδώ μέσα είναι όλα τα commands που τρέχουμε μέσα στο Artisan. Έχουμε δυνατότητα να φτιάξουμε δικά μας console commands. Για παράδειγμα, μπορούμε να θέλουμε να κάνουμε μέσα admin να φτιάχνουμε ένα καινούριο χρήστη ή οτιδήποτε άλλο. Events για τον event dispatcher, exceptions, το έτσι στο τέλος, jobs, listeners, policies και providers. Και μας δίνει ένα model by default, το user, που είναι αυτό εδώ πέρα, που κάνει extend το authenticatable. Bootstrap, από εδώ ξεκινάει η εφαρμογή μας. Config, database, μέσα στο database έχουμε τα migration, τα seeds κτλ. By default μας δίνει δύο πίνακες, users και passwords, που αν κάνουμε migrate, θα δούμε αργότερα πώς, μας δημιουργεί δύο πίνακες. Τα seeds είναι μια κλάση την οποία μας αφήνει να βάλουμε dummy δεδομένα πάνω στην εφαρμογή μας. Δηλαδή μπορούμε να φτιάξουμε, να πάμε και να βάλουμε ότι θέλουμε να φτιάξει 10 users ή αν έχουμε κάποιο model που λέγεται article, να πάμε να φτιάξουμε 10 articles. By default μπορούμε να κάνουμε reset όποια στιγμή θέλουμε. Public ξεκινάει εδώ πέρα η εφαρμογή, δηλαδή από εδώ ξεκινάει ο Apache και βλέπει το index.php. Στα resources μας έχουμε τα assets που είναι το CSS και JavaScript, language που είναι τα translatable φαντάζομαι, και μέσα στο views βάζουμε τα templates του Blade. Στα tests γράφουμε τα tests μας, storage δεν έχω δει ποτέ, είναι η αλήθεια. Μπορείτε να δείτε τι έχει. Και μέσα στο vendor έχει τα εξωτερικά bundle που είναι το framework, όλο το framework που έχουμε για να κατεβάσουμε κάτι από Composer. Το env file είναι το environment variables, που μέσα βάζει το application key, το connection με το database και ό,τι άλλο μεταβλητή θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε μέσα στην εφαρμογή μας, μπορούμε να αποθηκεύσουμε απευθείας εδώ πέρα και μέσα με env να πάρουμε τη μεταβλητή. Το Artisan είναι το command line tool, Composer, gulp file που χρησιμοποιούμε στο Elixir απευθείας. phpunit.xml, το configuration για το phpunit έχετε built-in μαζί με το Laravel. Και server.php, απλά χρησιμοποιεί το built-in server της PHP. Όταν τρέξουμε PHP Artisan serve, μπορούμε απευθείας να κάνουμε
ένα local host server για να δούμε τι έχουμε φτιάξει. Πάμε να το κάνουμε και εμείς αυτό. PHP, artisan, serve, παύλα, host, ίσον, δεν θυμάμαι το... Ναι, πήγαινε ποτέ. Οπότε έχουμε ένα development server σε αυτό το path, σε αυτό το IP. Ωραία. Και βλέπουμε ότι έχουμε το Laravel 5 project μας. Που αυτό είναι το welcome template που έρχεται κανονικά μαζί με το framework. Φτιάχναμε τη σειρά. Ναι. Φτιάχναμε τη σειρά. Μπορώ να σου πω σαν αυτό. Να πάω στο welcome template. Καλά, πώς να δεις και το... Ναι, family lato. Οπότε πάμε να φτιάξουμε μια βάση δεδομένων για να την συνδέσουμε μαζί με το project. Έχω να εξέλιξει το δικό σου. Όχι. Create database. Social. Okay, thank you. DB name είναι αυτό που φτιάξαμε μόλις τώρα. DB username είναι το όνομα χρήστη και password που χρησιμοποιούμε στην βάση δεδομένων. Εντάξει, πάνω ίσως να είχαμε κάποιο alerts και κάποιο άλλο password στην introduction. Αλλά για εμάς τώρα είναι OK. Βλέπουμε ότι το environment είναι local, debug on true. Αν πάμε να φτιάξουμε αυτή την introduction, θα αλλάξουμε αυτά. Οπότε πλέον έχουμε συνδεθεί με τη βάση. Ας μην βάλω ακόμα. Okay. Βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή στην βάση μας δεν υπάρχει κανένα απολύτως table. Είχα δείξει πριν ένα φάκελο. Μισό λεπτό να καθαρίσω λίγο αυτό. Okay, στο φάκελο database έχει ένα φάκελο που λέγεται migrations. Μαζί με το Laravel έχουν δύο migration. Ένα που είναι το users table και ένα που είναι το password table. Password reset table, sorry. Βλέπουμε μέσα ότι στο πώς φτιάχνουμε το σχήμα της database. Λέμε ότι μας δίνει ένα blueprint table, περνάει ένα interface στο blueprint table. Μέσα θέλουμε στο table να έχουμε ένα agreement ID, ένα πεδίο name που θα είναι string, ένα πεδίο email που θα είναι unique και πάλι string, ένα password σαν string πάλι. Remember token, αυτό είναι function method του Blueprint interface. Και στο create password reset είναι το email και το token που έχουμε για να κάνουμε reset το password μας. Και επίσης είναι και η function μέθοδος down, που όταν κάνουμε reset το migration ή δεν το φτιάχνουμε, διαλύουμε, απευθείας πάει και κάνει drop το table αυτό. Οπότε για να τρέξουμε αυτό το migration θα πάμε και θα γράψουμε, να ανοίξω το ένα. Okay. PHP artisan
migrate και βλέπουμε ότι λέει migration table created successfully και έχει τρέξει τα δύο migrations. Αν πάμε πάλι στη βάση, πριν είδαμε ότι δεν έχει κανένα τραπέζι. Αν πάλι γράψουμε show tables, υπάρχει τραπέζι migrations που κρατάει πληροφορίες για όλα τα migration που έχουμε κάνει. Δηλαδή, αν πάει αυτό το project, το πάρει ένας άλλος developer, κάνει pull βασικά τα κωδικά μου, θα δει ότι το migration με όνομα π.χ. create table articles, την ημερομηνία τάδε δεν το έχει ακόμα η βάση, οπότε θα τρέξει migration. Και έχει τα δύο τραπέζια που είδαμε πριν από το σχήμα. Οπότε, άμα δούμε users, έχει τα παιδιά που είδαμε και στην κλάση μέσα, ID, name, email, password, remember token και created, updated that. Που το created και updated that το κάνει απευθείας από τη μέθοδο timestamp. Timestamps, sorry. Απευθείας δημιουργεί αυτά τα δύο παιδιά. Η σελίδα μας ακόμα είναι ίδια και τρέχει, κανένα πρόβλημα. Πάμε τώρα να δούμε. Λοιπόν, πάρω μια λογική σειρά και θα μπορούσαμε να δούμε στη συνέχεια. Οκ. Δούμε τι έχει. Οκ, βασικά μπορούμε να δούμε από χθες, ναι, ωραίο αυτό. Αν γράψουμε PHP Artisan, μας λέει όλα τα available commands που έχουμε. Λίγο γρήγορα, available commands, clear, compile, down, env, help, list, migrate, optimize, serve, tinker, app και έχει και κάποια επεξήγηση. Για να αλλάξουμε το app name, το namespace μας, clear cast, dbc, make auth, console, controller, event, job, listener, middleware, migration, model, policy, provider, request, seeder, test. Οκ, λοιπόν, να φτιάξουμε για αρχή PHP Artisan make auth. Τώρα ευθέως μας έχει φτιάξει αυτές τις οποίες view και αν κάνουμε μια ανανέωση στη σελίδα, βλέπουμε ότι έχει αλλάξει πλέον σελίδα και αντί να μας δείχνει το Laravel 5, μας δείχνει μια εφαρμογή που πλέον χρειάζεται ένα account για να δουλέψουμε. Ας φτιάξουμε γρήγορα ένα account. Ωραία. Δεν μας αφήνουν άλλο. Δεν έχουμε πρόσβαση βασικά στο τέτοιο. Στη βάση. Οκ, ας αλλάξουμε αυτό σε localhost. Homestead. Ενδιαφέρον. Έχει πλάκα εδώ αυτό που κάνει.
Δοκίμασε να κάνεις μια Homestead edit. Πώς το κάνω αυτό? Γράψε το κανονικά στο command line. Γιατί νομίζω ότι το αρχείο το YML του Homestead μπορεί να κάνει override κάποια environment. Αυτό είναι το δικό μου variable. Γι' αυτό δεν υπάρξω, αλλά δεν ξέρω, στο ένα θα έπρεπε να βάλει, δηλαδή λες να βάζεις το... Πρόσθετε κάποιο είδους cache rebuild. Δεν ξέρω το θέμα. Ναι, κατέληξα. Give me username, database, give me username. Okay. Να δείξουμε πώς γίνεται το debugging με Xdebug. Δεν έχω Xdebug στο Webm. Και δεν κάνει user. Θα κάνουμε πάλι debugging. Τέλεια. Πάντως μου φαίνεται περίεργο, δηλαδή λογικά αυτό... Εφόσον έχει κάνει το migration, φαίνεται περίεργο που δεν μπορεί να πάρει το... από τη σελίδα. Ας ασφαλιστείς πέρα να το Config clear. Το ξέρω. Δεν είναι σε αυτό. Ναι. Ελπίζω να μην αυτό και έχεις δίκιο. Πρέπει να ψάξω το μισή ώρα. Βασικά δεν είπες να μην δουλέψεις, να μην βγεις τόσο θάνατο. Ωραία. Ωραία. Θα Καλά. Ωραία, θα τσετζώνω πολύ τα θελία. Ξέρεις κάτι να δω τα θελία τα, ενδιαφέρον. Μπορώ να καταλάβω τώρα. Για ποιο λόγο δεν θέλει να παίξει. Γιατί δεν μας θα ανοίξει το config database PHP. Μέσα στο φάκελο config το database PHP. Πάμε φαίνεται παράξενο σε βίντεο που έχω παίξει τα migrations και δουλεύει κανονικά τώρα. Ναι, πράγματι. Το ότι δεν δουλεύεις με Tyler, μην το ξανακάνει κάτι τέτοιο. Ίσως αν κλείσω το server και ξανατρέξω. Φαίνεται καλύτερο τώρα. Ας πω... Οκ, δούλεψε. Για κάποιο λόγο έκανα restart το server και δούλεψε. Ό,τι και να σημαίνει αυτό. Οκ, οπότε βλέπουμε ότι πλέον έχουμε πρόσβαση στο home και αν κάνουμε logout μας κάνει πρόβλημα να κάνουμε login ξανά. Και αυτό το κάναμε απλά με μια εντολή που ήταν η PHP artisan make auth. PHP artisan make auth. Και έτσι φτιάξαμε το authentication
μερικές view για login και χρησιμοποιεί Bootstrap και απευθείας έχει αυτό εδώ πέρα πάνω, login, logout. Οπότε τώρα μπορούμε να δούμε απευθείας το routes, τι περιέχει. Μέσα στο φάκελο app, http, routes.php. Εδώ πέρα βρίσκονται όλα τα routes της εφαρμογής μας. Βλέπουμε ότι χρησιμοποιεί το απευθείας route auth για τους dedicated users. Στο route get, στο slash, δηλαδή απευθείας στο domain, χρησιμοποιεί μια anonymous function, κάνει return τη view, παίρνει απευθείας το όνομα της view, welcome, που η view μέσα στο resources, views, welcome.blade.php, απλά χρησιμοποιούμε το όνομά της και έχουμε παίρνει κανονικά το αρχείο και το χρησιμοποιεί. Βέβαια αυτός δεν βάζει πολύ τρόπος αυτό εδώ πέρα, οπότε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την μέθοδο ενός controller. Οπότε στο endpoint, στο path URL home, χρησιμοποιεί το home controller και τη μέθοδο index. Αν πάμε στους controllers, βλέπουμε ότι υπάρχει home controller και έχει μέσα μία μέθοδο index, που απλά κάνει return τη view home. Επίσης, βλέπουμε πώς χρησιμοποιεί το authentication όπως δουλεύει. Στο constructor του controller, χρησιμοποιεί το middleware auth. Αν φτιάξουμε ένα δικό μας route, route get test, anonymous function και ας κάνουμε εμείς return test endpoint. Αν πάμε πάλι στο browser μας, βλέπουμε ότι αν γράψουμε test, θα μας βγάλει το test endpoint. Αν κάνουμε logout, το βλέπουμε πάλι κανονικά. Επειδή δεν έχουμε κάποιο controller, μπορούμε να κάνουμε απευθείας bind το middleware εδώ πέρα, middleware auth. Οπότε εδώ πέρα βλέπουμε ότι πάλι πάω να μπω στο endpoint test και θα μου αφήνουμε πρέπει να κάνεις login. Αν κάνουμε login, μπορώ να δω κανονικά το test. Τα coding standards του Laravel, μήπως είναι με 4 spaces, γιατί έβαλε και ένα warning πριν. Αυτό το βάζεις και στο Drupal, άμα δεν το έχω κάνει. Όχι, ναι, αλλά τώρα εσύ το πήγες και το κάνεις διόρθωση στο coding standards και στο έκανε με 2 spaces. Ναι. Ενώ κανονικά νομίζω το Laravel χρησιμοποιώ το Symfony, 4 spaces. που είναι 4 spaces. Και ίσως πρέπει να βάζω να το δηλώσεις. Τέλος πάντων, απλά μια. Όχι ότι επηρεάζει τώρα Όχι ότι επηρεάζει τώρα τίποτα. Απλά έχουν παίξει με το θάμο, καταλαβαίνω. Οκ, είσαι εδώ. Οπότε είμαστε ok. Πάμε να φτιάξουμε και εμείς ένα δικό μας controller. PHP Artisan Make Controller Test. Ωραία, σας το όνομα. Δεν γράψουμε, μάλιστα. Νομίζω θα κάνει μόνο τις δουλειές που θα κάνει. Test, controller. Φτιάξουμε το controller. Οκ, εσύ φύγε. Test controller και πρέπει να το controller το φτιάξαμε μόλις τώρα. Οπότε να φτιάξουμε μια public function index return, βασικά θα δούμε και πώς πρέπει να είναι παράμετρο και λέμε ότι στην index θέλουμε ένα ID return ID. Οπότε πάμε πάλι στο route μας και εδώ πέρα χρησιμοποιούμε το /ID, θα σβήσουμε
αυτή τα σχήμια. Να γράψουμε test controller παπάκι index. Τώρα αυτό δεν είμαι σίγουρος, το δοκιμάσουμε τώρα. Οπότε αν πάμε πάλι εδώ, test και βάλουμε και ένα. Λοιπόν, να μας θέσει το 1. Και για να πάρουμε την παράμετρο από το endpoint στον controller, απλά γράψαμε μέσα σε brackets ID, που το ID είναι το όνομα της... ονοματίζουμε την παράμετρο και μέσα στο controller γράφουμε απευθείας σαν μεταβλητή το όνομα που θα πάρουμε από την παράμετρο. Ας κάνουμε κάτι πιο ουσιώδες. Ας πάμε και ας φτιάξουμε ένα μοντέλο. PHP Artisan Make Model. Ας το ονομάσουμε Article και θέλω να πω μπορούμε να φτιάξουμε απευθείας τα migrations, δηλαδή να φτιάξουμε απευθείας το DB σχήμα, το αρχείο για να φτιάξουμε το DB σχήμα. Οπότε ας το κάνουμε έτσι. Εδώ και εδώ. Ψάξεις make migrations with Artisan and model migrations. Fillable. Απευθείας table με table. Αλλά ακόμα και έτσι, δεν θα σου φτιάξει μέσα από τα παιδεία, τα columns. Όχι, απλά θα μου φτιάξει το αρχείο για το migration. By default έχει migration. Δεν νομίζω. Οκ. Dash migration. Θυμόμαι θα ήθελα να μην ξεχάσει την πόλη. Οπότε βλέπουμε ότι έχει φτιάξει πλέον ένα model. Αν πάμε εδώ πέρα, έχει φτιάξει ένα model που λέγεται article. Και μέσα στο database έχει φτιάξει ένα αρχείο που λέγεται migrations. Οκ, ας πάμε. Βλέπεις τα coding standards. Ναι, μάλλον είναι 4. Θα το αρχίσω και εδώ, πότε το βλέπουμε εδώ. Θάνο, και δεν με ξεχάσεις κανένα space, γιατί ο Θάνος σας ξανακάει issue reopen. Άλλη. Ένα space θα ξεχάσει. Οπότε τώρα θα πάω να φτιάξω το migration μου, μπορείς να φτιάξουμε το σχήμα της βάσης για το πίνακα articles. Ας πούμε ότι έχει ένα πεδίο title, ένα... Τι άλλο θέλουμε σήμερα? Description, maybe body, όπως το... Author. Αυτό το κάνουμε. Εντάξει, είναι πολλά, αλλά τώρα δεν πειράζει. Όχι, είναι τα βασικά, θέλω να είναι τα βασικά μου. Βάλε. Οκ. Οπότε πλέον έχουμε φτιάξει το τραπέζι μας. Αν πάμε να τρέξουμε PHP Artisan Migrate, θα μας φτιάξει ένα Articles Table. Οπότε να πάμε πάλι στη βάση Show Tables. Λέμε ότι πλέον υπάρχει και το Articles, το τραπέζι στη βάση. Θα ρωτήσω το migrations. Πώς κρατάει ποια migrations έχουν τρέξει? Θεωρητικά στο πίνακα migrations και από την ημερομηνία.
Σου λέω ότι το έχει τρέξει, πόσα μπάτς έχει πάει να το τρέξει και το δίνουμε μια μπροστά από το σου που το τρέξει. Οπότε, ας φτιάξουμε με τον cool τρόπο μερικά articles. Με τον Cool τρόπο. Αυτό να Βάλουμε το sheets. Για να φτιάχνεις dummy data. Ναι. Database sheets. Κανονικά εδώ πέρα καλούμε την function από το seeder. Απλά για κάποιο λόγο δεν μου δουλεύει, οπότε για να το ψάξω τώρα. Απλά θα φτιάξουμε, θα καλέσουμε το... Ποια άλλα παιδιά έχουμε? Body. Και μικρή. Αυτός είναι ο cool τρόπος. Όχι τόσο. Θα μπορούσε να είναι πιο cool. Θα μπορούσα να κάνω και factory που να δίνω αυτές τα σχέδια. Θέλει και να το κάνω με 3 copy-paste και να κάνω αυτές στην κλάση. Εγώ θα σκεφτούμε απλά μια φόρια, εσύ. Ναι, εντάξει, ναι, θα το μπορούσα να κάνω και αυτό. Το σκέφτηκα, δεν θα το ψηλώσω μια φορά. Βάλε μια φόρια και με 100 τέτοια. Και μη σου πω, μην γράφεις string random εκεί πέρα, έτσι. Βάλε να είναι string random, αλλά και αυτό να είναι με 100 λέξεις στο description. Βάλε και το body να είναι αυτό εδώ, αντί για 100 να είναι 15 και βάλε αυτό το πράγμα επί 100 φορές. Τώρα δεν ξέρω πώς το κάνεις αυτό. Ποιο αυτό είναι? Δηλαδή το body να έχει 100 λέξεις να είναι από 15 γράμματα κάθε μία. Δηλαδή, κάνε το outsource σε μία άλλη method. Δεν είναι τόσο σημαντικό αυτή τη στιγμή. Με dummy data το. Θα βγάλει. Δεν είναι διαφορετικό. Δεν πιστεύω ότι θα βγάλει αυτό που θες ακριβώς. Όχι, δεν βγάλει αυτό. Θα βγάλει κάτι διαφορετικό. Οκ, εντάξει. Νομίζω ότι έχει τρέξει. Το λογίο έχει φτάσει. Select on phone. Φίλους. Και αυτό. Ναι. Και έχουμε 100 article. Οπότε, αν πάμε πάλι... Δεν σε θέλω, δεν σε θέλω, δεν σε θέλω. Test controller, θα μπορούσε να έχει κάτι πιο ρόλο. Οκ, ας επιστρέψουμε. Οκ,
article find ID. Import class και αυτή χρησιμοποιούμε το article model και το έλεγχο μας δίνει μια μέθοδο find για να βρούμε και να ψήσουμε το ID. Λογικά θα δουλέψει, πάμε να το δούμε. Αν κάνουμε μια ανανέωση, βλέπουμε ότι έχουμε πάρει. Μπορεί να την είναι το περίμενα, δεν θα δουλέψει. Το είναι λογικό, προσθέσουμε το 0. 2, βλέπουμε ότι έχει λίγο παραπάνω. Α, ναι, δούλεψε. 3. Το πρώτο ήταν το γύρω 0, οπότε το 0 στο πάνω 0 ήταν. Οπότε πλέον, άμα βάλουμε την παράμετρο, παίρνουμε το article με το ID αυτό που θέλουμε. Οκ. Για να δούμε κάτι άλλο. Ωραίο. Κάναμε model, κάναμε controller, ας φτιάξουμε και μία view. Πάμε στις views, ας φτιάξουμε τη view PHP file, θα λέγεται article.play.php. Οκ, θα κάνουμε, θα κάνουμε για αρχή extend το layouts.app που περιέχει μέσα το header, γιατί το βλέπουμε ότι όπως το βλέπουμε δεν έχουμε κάτι άλλο από τη σελίδα, οπότε εμείς θέλουμε να πάρουμε ευθείας το header, οπότε κάνουμε extend στο layout.app και θα κάνουμε και override το section content. Αυτό είναι αυτό που είχαμε μιλήσει πιο παλιά για το template inheritance, που έχει το σύμφωνο και προφανώς το Laravel. Με το blade, οπότε ας κάνουμε για αρχή να κάνουμε output το article. Και για να περάσουμε από εδώ πέρα θα κάνουμε όχι εδώ πέρα test controller return αυτό θα είναι το article που βρήκαμε και εμείς θα κάνουμε return view και έχουμε ονομάσει article article, array article και έτσι θα περάσουμε σαν παράμετρο το article που πήραμε μέσα στη view μας. Οπότε θα πάμε πάλι εδώ πέρα, το test του εξαιρετικού που βάλει ένα πλαίσιο. Μας κάνει πάλι σαν output το article που έχουμε βγάλει μέσα στο οποίο το φτιάξαμε. Πάμε να το κάνουμε λίγο πιο άνθρωπο πάλι. Οκ, ας πούμε ότι έχουμε εδώ πέρα το article, θα γράψουμε για αρχή article title και από κάτω το cookie article body. Πήξω ένα κλικ article. Αυτό είναι μισό. Και πήξω ένα copy paste. Ωραία, έμαθα. Και βλέπουμε πλέον είναι ο τίτλος και το body. Beautiful. Παραστοιχισμένα, σωστά όλα. Οπότε ας βάλουμε div. Λάθος H1. Στοιχείο. Και να πει πρώτα πλέον έχουμε τον τίτλο μας και το body. Θα πάμε στο 100 που θα έχει πολύ κείμενο.
Αλλά επειδή δεν το έχουμε σπάσει σε λέξεις όπως έλεγα να το σπάσουμε. Ναι, όπως έλεγα να το σπάσουμε σε λέξεις, δεν το κάναμε. Οπότε ήθελα να το κάνει break, να γίνει χρησιμοποιήσει η λέξη μία, δεν είναι χρησιμοποιήσει σε πολλές. Word rap. Ναι. Οκ. Οπότε έχουμε φτιάξει το. Ας πάμε στο 100 άσχημα παράδειγμα. Στο 50 όπως έλεγα. Εντάξει, πάμε στο 20 όπως έλεγα. Και στο 10 όπως έλεγα. Μετά το. Διαβίζω μεγάλο πάρα πολύ. Οκ. Τώρα θέλω να δούμε λίγο. Οκ, ναι. Ας φτιάξουμε ακόμα ένα model. Να λέγεται PHP Artisan Make Model Tag Migration Make Model Tag Migration. Μας έφτιαξε το model tag και έχουμε και το tag table εδώ πέρα, ID και θέλω απλά να έχεις ένα name. Ok. Και πλέον μας έχει και το name, name. PHP Artisan Migrate και πλέον έχουμε και τον πίνακα Migrate. Βάλουμε παραλίγα dummy data. Και βλέπουμε ότι έχουμε 5 tags που δημιουργήθηκαν μόλις τώρα. Πάμε να φτιάξουμε ακόμα ένα migration. Τώρα είμαι στο MyDB, όχι, δεν θα κάνουμε migration. PHP Artisan Make Migration. OK, create tags, create, sorry. Όχι, create article tag table. Create tags. Οπότε τώρα φτιάχνουμε ακόμα ένα table που λέγεται article tag και φτιάχνουμε και το flag create tags. Create, sorry. Article tag. Artisan. OK, πάλι PHP Artisan Migrate και πλέον στη βάση μας show tables έχουμε ένα πίνακα που λέγεται tags που δούμε τι έχει και ένα πίνακα που έχουμε article tag. Ωραία. Ας πάμε στο εδώ πέρα, θέλω να δοκιμάσω αν έχω PHP admin. Χωρίς το πόρτο 2000. Wow. Είμαι και σκληρός. Ωραία. Οπότε αν πάμε στο database alerts, article tag. Θέλω να φτιάξουμε μερικά relations ανάμεσα στα articles και στα tags. Τα tags έχουμε ID 1-5 και τα articles έχουμε ID 1-100. Φτιάξαμε ένα πίνακα article tag, το Laravel του Eloquent φτιάχνει relations, θα δούμε αργότερα πώς. Και για η βάση του τραπέζι πρέπει να έχει το όνομα του ενός model και του άλλου με άντρες χωρισμένα.
Έχω φτιάξει article tag, αλλά δεν έχω φτιάξει τα πεδία μέσα. Ωραίος. Και τα βάζουμε αλφαβητικά. Το μόνο που χρειάζεται απλά να είναι αλφαβητικά το article και το tag. Το α είναι πρώτο από το taf αλφαβητικά. Οπότε ναι. Πρέπει να φτιάξω ακόμα ένα migration γιατί ξέρω να βάλω τα πεδία μέσα. PHP artisan make migration. Μπορείς να κάνεις rollback. Για να κάνω ευθεία στο τέτοιο λες. Ναι, για να γίνει undo το τελευταίο μόνο. Ναι. Θυμάστε το λίγο να ψάξω. Νομίζω είναι migrate άνω-rollback. Απλά θέλω να κάνω μόνο το τελευταίο που έκανα. Νομίζω το rollback κάνει μόνο το τελευταίο. Το reset είναι που κάνει τα πάντα. Okay. Θα μάθουμε τώρα. Okay. Άρα έκανε το article τέτοιο, το article tag table και άλλο ένα και θα κάνει και το tags. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Τίποτα. Πάω πάλι στα tags οπότε. Όχι, μόνο αυτό ήθελα να κάνω. Ναι, εντάξει, βλακία έκανα. Οπότε θέλω table με τα cookie. Table integer article ID και table integer tag ID. Άσχερα timestamps. PHP artisan migrate. Okay. Οπότε τέλεια μου τρέχει πάλι τα δύο τελευταία migrations και πάμε πάλι στο phpMyAdmin και κάνουμε ένα refresh. Πλέον στο article tag, το structure, έχουμε το article ID και το tag ID. Πάμε να κάνουμε μερικά research. Θέλω το article ID να είναι το 2 και tag ID το 2. Θέλω το 2 και το 3. Go. Τώρα μου έχει κάνει μόνο το 1, όχι το 2, το 3, ok. Και πάμε να φτιάξουμε το 2 με το 4 και το 2 και το 3 με το 1. Go. Οπότε πλέον έχω 4 relations που λέει το article 2 έχει tag ID 2, το article 2 έχει tag ID 3, το article 2 έχει πάλι 4. Οπότε πάμε στο model μας. Ωραία, πάμε στο model article, public function tags και λέμε return $this has many up tag. Οπότε αν έχω κάνει λάθος, θεωρητικά το tags μας επιστρέφει όλα τα tags που έχουμε κάνει relations στη βάση. Οπότε πάμε πάλι στο template μας. Το article.blade.php $article tags column found among tags.article id rows tags or tags.article id 2 tags.article id is not mine. Άσε πάλι βοήθεια. Πάμε τη βοήθεια του κοινού, να πάμε τη βοήθεια της Ναταλίας. Πάμε τη βοήθεια του documentation για αρχή. Main to main relations. Roles belongs to Mary. Ωραίος. Χασμένη έγραψα. Κάτι είναι αυτό. Κάτι μόνο. Και μετά μέσα βάζω, ok, αυτό ήταν σωστό.
Οπότε δεν πήρα τίποτα. Θέλω το article να έχει πολλά tags. Belongs to... Ναι, όχι, χάσουμε τι θέλω. Ναι, το belongs to many δεν μου αρέσει. Ποιο model είχες τώρα? Το article. User roles. User belongs to many role. Όχι, ας βάλω αυτό το relations και στο tag. Articles. Article. Okay. Θα το κάνεις ανάποδα. Θεωρητικά θα να το βγάλω. Έχεις κάνει εσύ για το συγκεκριμένο. Το έχω βάλει στη βάση απευθείας. Και τα tags αυτά υπάρχουν. Okay, let's go to this one. When the relations are slightly more complicated than has one has many relations and examples of these relations. Okay, πρέπει να κάνουμε role user, φτιάξαμε αυτό το τραπέζι, user ID και role ID. Τα έχουμε φτιάξει αυτά τα columns. Article ID και tag ID. Είναι σωστό. Αν και δεν το πιστεύω αυτό που θα πω, δεν το πιστεύω, disclaimer. Ένα πρόβλημα όταν δουλεύεις σε high level είναι ότι γενικά δεν μπορείς να κάνεις εύκολα debug με την εφαρμογή σου γιατί δεν ξέρεις ακριβώς πώς δουλεύει από κάτω. Όχι ότι είναι κακό αυτό. Σε αυτό το level πρέπει να δουλεύεις έτσι κι αλλιώς. Απλά λέμε τι θα λέγανε οι κακές γλώσσες. Βάλει timer σε platform. Δεν έχει ρόλους. Δεν έχει ρόλους. As roll. Οκ, και δεν μου βάζει κανένα απολύτως. Ενδιαφέρον. Καλά, ίσως γενικότερα δεν δουλεύει με το echo. Δηλαδή, ίσως πρέπει να το επιστρέψεις σαν βάρα. Έχω πάρει σαν μοναδικό τέτοιο. Να το κάνω DT, οκ. Με το entire video. Δηλαδή τρέχει την διαφορά το εισιτάριο. Είναι σημασία. Μου ξεφύγει κάποιο βήμα. Λοιπόν, all is defined, you may have the user role for Να σου πω, υπάρχουν tags, γιατί έκανες πριν rollback και σβήστηκε το tags table. Με έχεις δίκιο. Τώρα μου σκάφε. Είχα στην μυαλό ότι τα είχα φτιάξει από πριν, οπότε ξέρεις, λέω είμαι ok. Και κάτσε τώρα, δηλαδή έχει σβηστεί και το... Έχω κάνει τα relations, αλλά... Λογικά είχα πριν τη view και δεν είχα ανανεώσει. Anyways.
Thanks. Social debugging είναι άλλη φορά. Τέλεια. Οπότε πάω πάλι εδώ, παίρνω τα tags μου, πάω στο controller, πήγε debugging, κακό debugging. Okay. Οπότε πλέον βλέπω πάλι ότι έχω φτιάξει ένα relation και απευθείας μου φέρνει ολόκληρο το tag σαν item και μπορώ να παρεμβάξω πίσω από το template, να γράψω μια for each article tags yes. Με το cookie σήμερα. Και να πάρω το tag name. Πάω πάνω και ένα cookie κατά εδώ. Το φορτώνεις και από πάνω γι' αυτό φαίνεται έτσι. Και βλέπουμε τα tags. Φαίνεται. Θα μπει ακόμα. Και βλέπω ότι τώρα έχουμε πάρει όλα τα tags μας. Και αυτό έχει γίνει απλά με το να δηλώσουμε ένα relation στο model μας, function tags belongs to many και κάνουμε reference στο model, το eloquent model. Ωραία. Έχετε κάποια άλλη ιδέα? Μπορούμε να δείξουμε το ανάποδο. Αντί για belongs to many, να βάλουμε το hash many. Να δούμε ότι δουλεύει και ανάποδα. Δηλαδή, αντί να... Νομίζω με το ίδιο τρόπο ακριβώς πάλι το κάνει το. Δηλαδή πάει και λέει, πάλι βάζει belongs to many και πάλι παίρνει από το ίδιο relation τα δεδομένα. Δηλαδή δίνεις ένα tag και σου λέει σε ποιο, αυτό το tag σε ποιο αντιστοιχεί πάνω το belongs to many. Δηλαδή γιατί το λέει στο παράδειγμα. Απλά το θέμα είναι ότι μπορείς να δηλώσεις στο model που θες εσύ. Ναι, has many. One to many. Το has many είναι για one to many relation. Δηλαδή λέει ότι ένα article έχει πολλά tags. Το belongs to many είναι many to many relation. Ίσως has many έχει πιο πολύ νόημα να το βάλω. Όχι, δεν έχει. Γιατί ένα tag μπορεί να είναι σε πολλά articles. Ναι. Όπως και ένα article μπορεί να έχει πολλά tags. Ναι, για αυτό. Okay. Οπότε φτιάξαμε έτσι απλά ένα relation πάνω στο... Πώς θα μπορείς να δηλώσεις ότι μπορεί να υπάρξει μόνο ένα συνδυασμός σε article και tag? Δηλαδή δεν μπορείς να βάλεις το ίδιο tag πολλές φορές μέσα σε ένα article. Δεν μπορώ να βάλεις πολλές φορές το ίδιο. Δηλαδή να δηλώσεις, με λίγα λόγια, αν πας στη βάση δεδομένων, εκεί που γίνεται ο συνδυασμός article και tag, να πεις ότι το key είναι μοναδικό. Είναι μοναδικό. Το βάλεις 2, 2, 2, 2, 2 και σου βγάλει 3 φορές. Δεν έχω ψάξει κανείς βάλει. Θα δω κάποιος validation, δηλαδή κάποιο unique. Κανονικά δεν θα έπρεπε να μπορείς να το βάλεις εδώ. Belongs σημαίνει εδώ πέρα θα ίσως έχει κάποιο unique. Να πεις ποιο είναι το unique key. Elephant model relations. Τέλος κρατάω σε αυτή τη στιγμή. Πάλι το documentation έχει πέρα. Άμα βάλεις eloquent unique key with 2 columns. Αυτή τη στιγμή δεν βάλεις αυτό. Δυστυχώς.
Άμα φτιάξουμε άλλο άσχετο αυτό τώρα, να φτιάξουμε μια λίστα με articles που να εμφανίζονται όλα. Ναι, αυτό θα κάνουμε pagination. Okay. Για το unique μπορείς να, τώρα το googleαρα, να βάλεις όταν φτιάχνεις το table στο migration δύο primary, πώς το λένε, columns. Οπότε αναγκαστικά μετά ο συνδυασμός των δύο πρέπει να είναι unique. Δεν σε αφήνει να κάνεις insert. Ωραία, να κάνουμε τώρα ένα migration file για αυτό το πράγμα. Δηλαδή, έστω ότι είναι use case καλό, δηλαδή ότι κάνεις update τα tables. Σκέφτηκες ένα bug και το διορθώνεις. Πώς το κάνεις? Δημιουργείς ένα νέο migration. Οκ. Και τι θέλω να κάνουμε? Χριστό. Εκεί τώρα να πούμε ποιο είναι το unique. Το unique αποτελείται από αυτά τα δύο columns. Οπότε ναι, εκεί πέρα που είσαι τώρα να γράψεις table primary και να βάλεις μέσα το array με τα δύο columns που θες να είναι primary. Χωρίς το tag array, άλλο. Και article ID και tag ID. Απλά δεν ξέρω αν ξαναφτιάξει το πεδίο. Ή όχι. Θα φτάσουμε εδώ. Ωραία. Multiple primary key. Ναι, γιατί υπάρχει το ID. Ναι, έχω το ID. Οπότε δεν θες primary, θες unique. Αλλά όχι το primary, το unique. Άμα... Νομίζω ότι πρέπει να κάνεις και drop το υπάρχον primary τώρα. Ναι, αυτό, δηλαδή νομίζω πρέπει στη migration αυτό να ρίξω κάπως για να κάνω, ξέρεις, alter και όχι να φτιάξω καινούριο. Μετά πρέπει το pagination για να το άμεσο και μετά να το... Ναι, εντάξει. Μπορούμε να φτιάξουμε μια λίστα με όλα τα articles που υπάρχουν στη βάση. Έτσι θα πάρουμε όλα τα article που υπάρχουν στη βάση και θα περάσουμε μέσα στο template για να εμφανίσει. Και μέσα στο template μας θέλουμε απλά να πούμε ότι for each
articles, yes, article, and for each, εμφάνισε μόνο το takes it out. Μας εμφανίζει όλα τα articles και αν πάμε, παίρνουμε το article άλλο που το βάλει. Τώρα δεν φαίνεται πολύ λογικό να έχουμε 100 articles σε σελίδα, οπότε θέλουμε κάπως να το κάνουμε paginate. Οπότε αντί για all θα πάρουμε το paginate, μέχρι 10 και θα πάμε πάλι στο articles, θα βάλουμε και εδώ πέρα articles και εδώ υπάρχει και τη μαγεία. Μας βάζει μόνο του ένα pagination που μας αλλάζει σελίδες μόνο. Οπότε τώρα έχουμε τα 100 άρθρα μας, paginated by 10 και κάτω μας έχει ένα tool για να αλλάξουμε το index. Να αλλάξουμε το pagination και να αλλάξουμε τη σελίδα. Το index. Έχει τις 10. Θέλω να ψάξω πού βρίσκεται αυτό το template κάποια στιγμή για να το αλλάζω. Κάνω να δώσω περίπου. Ναι, θέλω απλά να ξαναπάρω το... Δηλαδή να μου το βγάζει, να παίρνει μόνο το δέλφο, δηλαδή το next page και τα λίγα όλα αυτά, απλά να δω να το θυμάρω, να βάλω πώς να βγάζει και ποιο να βγάζει τα 5 και τα να μας έχει τελείες. Θέλω όλα αυτά να μπορώ να τα δω. Κάτι άλλο? Δεν ξέρω αν έχουμε κάτι, δηλαδή σαν έτσι, ξέρεις, αρχή. Μετά το επόμενο που μου άρεσε πάρα πολύ ήταν το Forge. Τώρα έχει φτιάξει ο ίδιος ένα product το οποίο σου επιτρέπει να κάνεις deploy απευθείας το Laravel project σου. Πολύ εύκολα, πραγματικά πολύ εύκολα. Σου δίνω στο Envoy, που είναι πάλι ένα bundle που έχει φτιάξει μόνος του. Νομίζω αυτά. Ωραία. Ωραία, πιστεύω ότι είμαστε ok. Λοιπόν, θα κλείσουμε το live. Πριν κλείσουμε το live, έχουμε σκεφτεί τι θα κάνουμε την επόμενη φορά. Όχι. Να ασχοληθούμε με Solar κάποια στιγμή που λέγαμε. Ή κάτι... Θα δούμε πώς θα δείξουμε δουλειά, πώς θα είμαστε λίγο. Ναι, οκ. Τέλος πάντων, αν θέλετε να λαμβάνετε, όποιος θέλει να λαμβάνει νέα μας μπορεί να κάνει subscribe. Και... Ή όχι. Ή όχι, ναι.
Προτιμάμε να μας κάνετε dislike, μας αρέσει πάρα πολύ. Ή όχι. Οπότε ναι, μιλάμε για να κανονίσουμε τι θα κάνουμε την επόμενη φορά. Και πατάω στο broadcast. Ciao. Bye.